Έλεγα λοιπόν ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία αν η κάλπη της επόμενης Κυριακής θα δώσει τη δυνατότητα στο ποτάμι, με το εύρος της ψήφου που θα του εναποθέσει, να παίξει ένα ρόλο προωθητικό στις εξελίξεις. Ναι. Γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι τελείως διαφορετικό πράγμα κάποιος να έχει την ισχύ να διαμορφώσει εξελίξεις παρά να τις παρακολουθήσει. Εγώ εύχομαι το ποτάμι με την ισχύ που θα αποκτήσει, αν την αποκτήσει την επόμενη Κυριακή, να μπορεί να συμμετάσχει διαμορφωτικά στις εξελίξεις. Και να έρθω επομένως και στο ερώτημα που κάνετε. Το ποτάμι λέει για την ώρα αυτό που μπορεί να πει αυτή την ώρα, κύριε Λιάτσο, ότι η αίσθηση της ευθύνης που έχει απέναντι στη χώρα είναι ότι πρέπει να κάνει ό,τι μπορεί για να μην μείνει η χώρα ακυβέρνητη. Διότι θεωρεί ότι η δεύτερη εκλογική μάχη μέσα σε 20 μέρες μετά την πρώτη είναι πάρα πολύ πιθανό να ρίξει τη χώρα στο πάτωμα, στο δάπεδο, ή να την καρφώσει στα βράχια. Αυτό το ξέρουν όλοι. Σωστό. Και ελπίζω και εύχομαι, εάν είναι πρώτος ο ΣΥΡΙΖΑ ή η Νέα Δημοκρατία, δεν ξέρω, κατά τα φαινόμενα φαίνεται ότι δεν ανατρέπεται η εικόνα της πρωτιάς του ΣΥΡΙΖΑ. Εύχομαι να μην σκεφτεί ο ΣΥΡΙΖΑ, αν είναι λίγο πίσω από την αυτοδυναμία, ότι δεν είναι καλά, βρε παιδί μου, να πάω να την κατακτήσω και να οδηγήσει τη χώρα σε νέες εκλογές. Εύχομαι να μην το σκεφτεί έτσι. Επειδή λοιπόν πρέπει η χώρα να κυβερνηθεί και να μείνει ακυβερνήτη, αυτό που οφείλει να κάνει η τρίτη δύναμη, αν αυτή είναι το ποτάμι, είναι να θέσει πάνω στο τραπέζι ένα σύνολο πολιτικών αξώνων που με βάση τη δική του εκτίμηση πρέπει να τη συνεκτιμήσει η πρώτη δύναμη και αν μπορεί να δει αν μπορεί να διαμορφώσει μια διαχείριση της κυβερνητικής λύσης με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δεν μπορώ να πω τίποτα περισσότερο αυτήν την ώρα, διότι είναι πάρα πολύ λογικό αυτό. Δεν μπορώ 10 μέρες πριν από τις εκλογές να διαμορφώσω με ακρίβεια το ποια θα είναι η μετεκλογική τακτική ενός κόμματος το οποίο μετέχω και θέλω να το βοηθήσω να πάει καλά. Λέω όμως το βασικό, ότι η πολιτική ευθύνη που αισθάνεται το ποτάμι ότι έχει απέναντι στην χώρα και στις εξελίξεις είναι να κάνει ό,τι μπορεί για να βοηθήσει αυτή η χώρα να σταθεί όρθια και να μην καταρρεύσει. Εντάξει, και εγώ βλέπω τη σημερινή δημοσκόπηση, εμένα με χαροποιεί ιδιαίτερα, γιατί παρά το ότι πάντα όταν υπάρχει σε όξυνση μια πόλωση πολιτική και υπάρχει σε αυτή τη φάση, και μάλιστα νομίζω ότι θα αγριέψει ακόμα περισσότερο η πόλωση, το γεγονός ότι το ποτάμι όχι απλώς αντέχει αλλά αυξάνει τη δύναμή του, δημιουργεί καινούρια δεδομένα. Είναι άκρως ικανοποιητικό το αποτέλεσμα αυτό και πιστεύω ότι του δίνει και τον αέρα, την ανάσα που χρειάζεται για να κάνει ακριβώς αυτό που σας έλεγα πριν. Για να διαμορφώσει δηλαδή μια πολιτική που θα συνδιαμορφώνει μαζί του και τις εξελίξεις στη χώρα. Νομίζω ότι ένα ιδιαίτερα σημαντικό κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας αναζητούσε σε αυτή τη φάση, κύριε Λιάτσο, της πολιτικής ζωής ένα πιο φρέσκο πολιτικό κίνημα, σχετικά ριζοσπαστικό και με την δυνατότητα να μιλήσει με μια άλλη γλώσσα, και νομίζω ότι το ανακαλύπτει σιγά σιγά. Θα μπορούσα να σας πω ότι και το ίδιο το ποτάμι ανακαλύπτει μέσα σε αυτή την περίοδο και με την προσπάθεια που κάνει τις δυνατότητες που έχει. Δεν τις ήξερε, τις ανακαλύπτει και νομίζω ότι θα τις αξιοποιήσει όσο μπορεί περισσότερο. Το μεγάλο θέμα είναι με το δημόσιο χρέος το ελληνικό. Εσείς τι άποψη έχετε για το θέμα? Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ξεκάθαρος, έχει μια σαφή θέση και λέει κούρεμα. Ποια είναι, για πέστε μου. Κούρεμα, λέει. Στο μεγάλο μέρος του. Δεν την ξέρετε, κούρεμα. Μια ερώτηση να κάνω. Σε ερώτηση ρητορική. Όσοι θέλετε. Δηλαδή, εάν ο δανειστής πει δεν κουρεύω, τι θα κάνετε? Γιατί να πει δεν κουρεύω? Αφήστε τώρα γιατί να πει. Εγώ σας λέω τώρα να μιλήσουμε ως σοβαρά πολιτικά στελέχη. Ως σοβαρά πολιτικά στελέχη. Ακούστε να δείτε. Θα ψηφίσει ο ελληνικός λαός. Η διαφορά μεταξύ δικτατορίας και δημοκρατίας είναι ότι στη δημοκρατία ψηφίζουν οι πολίτες και οι λαοί. Και οφείλουν και αυτοί στην Ευρωζώνη και οι πιστωτές να πάρουν υπόψη τη γνώμη και την λαϊκή εντολή που θα δοθεί στην Ελλάδα. Σύμφωνο. Ο ελληνικός λαός θα ψηφίσει για συγκεκριμένο πρόγραμμα. Οφείλουν να το σεβαστούν. Αλλιώς δεν έχουμε δημοκρατία, έχουμε ολοκληρωτισμό. Τι λέτε, κύριε Λεκουδίτη? Λοιπόν, εγώ ξέρω ότι η χώρα μας είναι εξαρτημένη από τους δανειστές και ο μοναδικός τρόπος για να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις διεξόδου από την κρίση είναι να σοβαρευτούμε απέναντι στο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Ότι η Ελλάδα πρέπει να ζήσει, για να ζήσει χρειάζεται δανεικά και πρέπει να έχει μια συνεννόηση διαφορετικού τύπου από αυτή που είχε μέχρι σήμερα, που όλοι λέμε ότι δεν πέτυχε με τους δανειστές. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το χρέος μας και ό,τι παραπάνω θα δημιουργηθεί από εδώ και μπρος, πρέπει να δούμε ότι ο μοναδικός τρόπος είναι να εξετάσουμε με σοβαρό τρόπο την πολιτική διαχείριση αυτού του χρέους. Πολιτική διαχείριση αυτού του χρέους δεν σημαίνει επειδή είναι βαρύ θέλω να μου το αφαιρέσουν. Αυτό είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ευχή την οποία μπορεί να κάνει
Καθένας που χρωστάει. Το θέμα δεν είναι τι θα θέλαμε. Πάντως το και θέμα το είναι. Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αυτό λέει. Συμφωνεί με τη θέση του Τσίπρα, ξέρετε. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ξέρετε ότι οι πιστωτές μας είναι και άλλοι εκτός από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Λοιπόν, μιλάει βέβαια για τους άλλους πιστωτές. Δεν μιλάει τι γίνεται. Εάν με ρωτήσετε. Δηλαδή θέλει να κουρέψουμε. Καλά το είπες. Θέλει να κουρέψουμε τα λεφτά των άλλων. Προσπαθώ να προσεγγίσω το ζήτημα. Εσύ να πεις με ποιο θα ακούσουμε τον κύριο Νικούλη, γιατί θέλουν και οι τηλεθεατές να καταλάβουν τι λέει και το ποτάμι για το δημόσιο. Προσπαθώ να προσεγγίσω το ζήτημα με το μεγαλύτερο δυνατό ρεαλισμό για να βγάλουμε άκρη. Αν με ρωτήσετε, θα έλεγα ότι θα επιθυμούσα όχι απλώς κούρεμα του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, αν μπορούσαμε να μην το έχουμε και καθόλου. Μάλιστα. Και όσο το δυνατόν περισσότερο κομμάτι από το χρέος κουρεύεται, τόσο μεγαλύτερη ελάφρυνση είναι στο χρέος της χώρας μας. Έτσι δεν είναι? Να μην μείνουμε σε αυτό όμως. Και να δούμε ότι ενδεχομένως μια σοβαρότερη και ουσιαστικότερη διαχείριση του χρέους είναι να προσπαθήσουμε να κάνουμε το εφικτό. Και δεν λέω να το κάνει το ποτάμι. Γιατί το ποτάμι απέχει από το ποσοστό εκείνο που θα το οδηγήσει στη διαχείριση της κυβέρνησης αύριο. Λέω ενδεχομένως για τον κύριο Στρατούλη, ο οποίος είναι έτοιμος να κυβερνήσει από αύριο το πρωί. Ας βρει ρεαλιστικούς τρόπους για να διαχειριστεί πολιτικά το χρέος με ένα καλύτερο τρόπο, να επιμικρύνει την αποπληρωμή του, να κατεβάσει τα επιτόκια, να δει δηλαδή πώς μπορεί ρεαλιστικά να το διαχειριστεί για να φύγει από το ευχολόγιο το γενικό. Θέλω να κουρευτεί και πολύ. Και εγώ επαναλαμβάνω το ερώτημα. Προφανώς ό,τι θέλει ο ελληνικός λαός, αυτό θα στείλουμε στους δανειστές. Εσείς λέτε ότι είναι υποχρεωμένοι να το σεβαστούν. Αυτή την εμπειρία έχετε εσείς από τους δανειστές μέχρι σήμερα? Δεν έχετε την εμπειρία ότι είναι πάρα πολύ σκληροί δανειστές? Η ανταλλαξία των δανειστών οφείλεται στην εθελοδουλεία των μνημονιακών κυβερνήσεων. Μισό λεπτό. Καθαρά πράγματα, καθαρή λογαριασμό. Μισό λεπτό, κύριε Στρατούλη. Είμαστε τώρα. Συγγνώμη τώρα για τη διακοπή. Παρακαλώ, δεν πειράζει. Απλώς για να μου δώσετε και μια. Να είμαστε πραγματικά, να αντιμετωπίσουμε με μεγαλύτερη σοβαρότητα το ζήτημα. Τώρα, το ότι οι δανειστές είναι σκληροί επειδή δανείζουν λεφτά και τα θέλουν πίσω, το ότι έχει σχέση με το πόσο πόσο υποδουλωμένο είναι το πολιτικό σύστημα στη χώρα, είναι πολύ βαριά κουβέντα και πολύ μεγάλη κουβέντα. Και αν βρίσκεστε στο κατόφλι της εξουσίας σήμερα, προσπαθήστε να είστε λίγο πιο συγκρατημένος, γιατί σε αυτούς τους δανειστές θα πάτε αύριο, την πατάτα την καυτή εσείς θα την έχετε στα χέρια σας, και προσπαθήστε να γίνετε όσο μπορείτε περισσότερο ρεαλιστής. Δεν είναι εθελόδουλοι όλοι οι Έλληνες πολιτικοί. Υπάρχει μια σκληρότητα. Υπάρχει μια σκληρότητα από πλευράς δανειστών, διότι υπάρχει και ένα ζήτημα σε σχέση με το πώς διαχειρίστηκε μέχρι τώρα το χρέος της η χώρα. Άρα, αν θέλουμε, εγώ σας εύχομαι να έχετε αποτελέσματα στην αυριανή διαχειριστική σας πολιτική, αλλά σκεφτείτε λίγο πιο μαζεμένα, λίγο πιο προσεκτικά. Θα πάω και θα ζητήσω να μου αφαιρέσουν, και αν σας πούνε ότι καθίστε παιδιά εδώ, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ποιο είναι το επόμενο σχέδιο, το έχετε? Εγώ αυτό προσπαθώ να καταλάβω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Εάν βρείτε τείχο απέναντι σε αυτή την προσπάθεια που θα επιχειρήσετε, βρείτε σκληρότητα από πλευράς δανειστών, ποιο είναι το δεύτερο σχέδιό σας ή το τρίτο? Λέτε θα τα δούμε. Εκτός από τις δύο εκδοχές του κυρίου Στρατούλη, υπάρχει και μια τρίτη εκδοχή, κύριε Λιάτσο. Η εκδοχή που στηρίζεται στην εκτίμηση που έχουμε εμείς, ότι είναι τόσο κρίσιμη η καμπή στην οποία βρίσκεται η χώρα και τόσο οξυμένα τα προβλήματά της, ώστε ενδεχομένως κανένα από τα δύο κόμματα των πρωταγωνιστών δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος της ευθύνης μιας σοβαρής και αποτελεσματικής διεξόδου από την κρίση. Υπ' αυτή την έννοια εμείς υποστηρίζουμε ότι η χώρα έχει ανάγκη, ο πολιτικός της κόσμος δηλαδή, έχει ανάγκη από ευρύτερες εθνικού χαρακτήρα συνενέσεις και συνεννοήσεις για να δώσει λύση στα σοβαρά αδιέξοδα που είναι μπροστά μας. Και γι' αυτό, κατά τη γνώμη τη δική μου, όσο ισχυρότερη είναι η διαφαινόμενη τρίτη δύναμη, τόσο μεγαλύτερες προϋποθέσεις υπάρχουν για να επιβάλλει, εντός εισαγωγικών το επιβάλλει, το λέω με την καλή έννοια, να επιβάλλει λύσεις συνενετικού πολιτικού χαρακτήρα, γιατί αυτές χρειάζεται η χώρα.